Είμαι η Λεάννα, είμαι εικαστικός και είμαι συνειδήτρια του Athens Open Studio μαζί με την επίσης εικαστικό Λίλη Χασιώτη. Το Athens Open Studio είναι μια ιδέα που ξεκινήσαμε με τη Λίλη το 2018 και αρχικά ξεκίνησε από την ιδέα το ότι είχαμε γυρίσει και δύο από τις σπουδές μας στην Αγγλία. Εγώ είχα σπουδάσει καλών τεχνών στο UCL, στο Slade School of Fine Art και μετά είχα κάνει το μεταπτυχιακό μου στην ιστορία της τέχνης πάλι στο UCL και η Λίλη είχε κάνει Fine Art στο University of Dundee. Είχαμε γυρίσει στην Ελλάδα και οι δύο. Γνωριστήκαμε και με τη Λίλη στην Αγγλία όσο κάναμε το foundation μας και θέλαμε να ανοίξουμε ένα εργαστήριο για να προχωρήσουμε τις εικαστικές μας πρακτικές και να γνωρίσουμε την εικαστική σκηνή της Αθήνας καλύτερα. Οπότε ψάχναμε έναν τρόπο να βιοπορήσουμε αυτή τη συνθήκη για να μπορούμε να έχουμε ένα χώρο στην Αθήνα και να δουλεύουμε. Και η ιδέα άρχισε πολύ χαλαρά, από πολλές συζητήσεις που είχαμε όσα τρώγαμε ή πίναμε κάποια ποτά και συζητάγαμε ότι θέλαμε να δημιουργήσουμε μια κατάσταση όπου κατά βάση να υποστηρίζει ανθρώπους που θέλουν να σπουδάσουν δημιουργικές σπουδές στο εξωτερικό από την Αθήνα και να τους βοηθήσουμε με τη διαδικασία της προετοιμασίας του πορτφόλιου. Έτσι, για να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς κυλάει μία μέρα στο στούντιο. Συνήθως το πρωί, επειδή παράλληλα τρέχω και τη δική μου εικαστική πρακτική, το πρωί ασχολούμαι πιο πολύ με τα δικά μου, οπότε ζωγραφίζω, κάνω γλυπτική, κάνω έρευνα και από το μεσημέρι και μετά έχω τα tutorials, τα οποία είναι τα one-to-one tutorials που κάνουμε με τους μαθητές. Επίσης, συνήθως κάποιες μέρες κάνουμε και κάποια mentoring sessions και επίσης νομίζω το πιο σημαντικό που πρέπει να πω είναι η σχέση που έχουμε με τους μαθητές, το πόσο κοντά είμαστε μαζί τους. Ίσως το πιο σημαντικό πράγμα του Athens Open Studio είναι ότι ξεκίνησε από δύο ανθρώπους που ήμασταν πρώτα φίλες και μετά συνεργάτες, αλλά και με τον αντίθετο κάπως τρόπο κιόλας, ότι ο βασικός λόγος γιατί το Athens Open Studio πάει καλά και είναι μια επιτυχημένη ιδέα, είναι γιατί ξεκίνησε από δύο ανθρώπους που είχαν κοινά όνειρα και υποστηρίζανε πολύ μία την άλλη. Μετά, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι ασχοληθήκαμε πολύ συγκεκριμένα με μαθητές που θέλουν να κάνουν αιτήσεις στο εξωτερικό ή να εξελίξουν τη δουλειά τους σε μεταπτυχιακό ή προπτυχιακό επίπεδο. Είναι σημαντικό και η ίδια η δουλειά που κάνεις για βιοπορισμό να σχετίζεται με έναν τρόπο με την πρακτική σου ή να βοηθάει την πρακτική σου. Παίρναμε και συμβουλές από ανθρώπους και ακούγαμε πράγματα τα οποία ήταν πιο business oriented και με έναν τρόπο δεν νομίζω ότι ταιριάζαν τελικά στο δικό μας μοντέλο, το οποίο είναι πολύ πιο ιδιοσυγκρασιακό και βασισμένο στις προσωπικότητές μας και στην πρακτική μας. Οπότε, για παράδειγμα, στο marketing, ξέρω εγώ, μας είχαν πει όλοι να κάνουμε αυτά τα Facebook ads, τα οποία θα μας βοηθούσαν να έρθουν και άλλοι μαθητές. Αυτά δεν μας λειτουργήσαν καθόλου, γιατί με έναν τρόπο ο κόσμος που ερχόταν μέσα από τα Facebook ads δεν ήταν καθόλου αυτό που ψάχναμε. Είναι και πολύ συγκινητικό και είμαστε πολύ χαρούμενες που έχουμε 100% επιτυχία με τους μαθητές μας, στις πρώτες και στις δεύτερες επιλογές των πανεπιστημίων τους και συνεχίζουν τις σπουδές και τις καριέρες τους στον ευρύτερο τομέα των τεχνών, της αρχιτεκτονικής και του design. Και ίσως κάτι πολύ συγκινητικό που έγινε πρόσφατα είναι ότι ο πρώτος μας μαθητής που είχαμε το 2018, όταν ακόμη το στούντιο δεν είχε και ακόμη ρεύμα, επέστρεψε τώρα σε εμάς για να τον υποστηρίξουμε στο να κάνει αιτήσεις μεταπτυχιακού στο Λονδίνο. Και πιστεύω είναι σημαντικό, δουλεύοντας μέσα στην τέχνη, να σκεφτόμαστε τη δύναμη του πολιτισμού για να δημιουργήσει νέες συνθήκες εργασίας, νέες συνθήκες αλληλεπίδρασης με τον κόσμο και με έναν τρόπο κάπως να ξανασκεφτούμε τις ιεραρχίες που υπάρχουν, ιδιαίτερα στη διδασκαλία, στα σχολεία, με έναν τρόπο στην Αθήνα τουλάχιστον που δραστηριοποιούμαστε εμείς, η εκπαίδευση δεν δίνει χώρο με έναν τρόπο στα εικαστικά. Σκέφτομαι ότι ίσως το πιο σημαντικό πράγμα είναι να κάνεις κάτι που όντως αγαπάς, που θες να σηκώνεις το πρωί και να πηγαίνεις στο χώρο σου, να κάνεις αυτό που έχεις να κάνεις. Και για μένα είναι πολύ σημαντικό να βοηθάς και άλλους μέσα από αυτό που κάνεις, να αγαπήσουν τη δουλειά τους και να δούνε τη ζωή τους σαν με έναν τρόπο σαν να συνδυάζεται με τη δουλειά.